Ο Θανάσης Παπαϊωάννου δικαιολογημένα θεωρείται ο γκουρού της Νεμαίας και ο πιο ολοκληρωμένος, ίσως παραδοσιακός αμπελουργός της Ελλάδας. Σε μια εποχή, τη δεκαετία του 1980, που το αγιοργίτικο έφτανε ως σχήμα αγνώστου ποιότητα στα ποτήρια μας ή φιγουράριζε σε δίλητρα μπουκάλια στα πεζούλια σιδηροδρομικών σταθμών ή τουριστικών καταστημάτων, ο Μπαρμπαθανάσης έκανε την επανάσταση. Ιδιόκτητοι αμπελώνες, καλλιέργεια με βαθιά γνώση, υγιεινή της πρώτης ύλης, εινοποίηση με προδιαγραφές έκαναν το κτήμα Παπαϊωάννου την επιτομή της ποιοτικής κλασικής Νεμαίας. Δίπλα του, ο Γιώργος Παπαϊωάννου, έμπειρος και πολύ καλός εινολόγος, συνέβαλε με όλους τις δυνάμεις και με γνώση την προσπάθεια. Σήμερα η πλέον ιστορική εκμετάλλευση της ζώνης έχει σαν βάση τη φιλοσοφία της, τη βιολογική καλλιέργεια και την παραγωγή κρασιών που σέβονται τους κανόνες της υγιεινής και χαρίζουν την απόλαυση. Ο Θανάσης Παπαϊωάννου είναι ένας αμφισβητείας, ένας αναρχικός του αμπελώνα που αρνείται να καταπιεί αμάσιτες τις αλήθειες που του προτείνουν εκπαιδευτέντες στο εξωτερικό εινολόγοι. Πάνω απ' όλα βάζει την παρατήρηση και την εμπειρία. Πιστεύει πως όταν το κρασί έχει γίνει από υγιές σταφύλι, δεν φοβάται τίποτα. Κορινθίων έργα, κυρίες και κύριοι, και σημερινός προσκεκλημένος είναι κάτι διαφορετικό. Βρισκόμαστε στην αρχαία Νεμαία και έχουμε τη χαρά και την τιμή να συναντήσουμε τον κύριο Θανάση Παπαϊωάννου, η ψυχή της Νεμαίας. Το κρασί, το γνωστό κρασί Παπαϊωάννου και η ιστορία του που σήμερα θα ξετυλιχθεί από τον ίδιο. Εγώ θα έλεγα ο γκουρού της Κορινθίας. Τα παραλέτε. Δεν είναι, θα καταλάβουν και οι τηλεθεατές μου, ποτέ δεν έχω αμετροέπεια σε αυτά που λέω. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω. Ευχαριστώ πολύ. Αγγίζετε τα όρια ενός ζωντανού θρύλου. Και θα το καταλάβουν και οι φίλοι οι τηλεθεατές μας όταν ξετυλίξουμε το κουβάρι της ιστορίας σας, πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Καταρχάς, είναι αυτό που λέω πολύ συχνά, ένα ζωντανό παραμύθι. Γεννηθήκατε, όπως μου είπατε, την ημέρα του μεγάλου σεισμού της Κορίνθου το 1928. Για μιλήστε μου, οι γονείς πού βρισκόντουσαν τότε? Η μητέρα μου, βρισκόμενη στα πρόθυρα του Τοκετού, έστειλε την αδελφή μου τη μεγάλη να φωνάξει το γιατρό από την Νεμαία, κοριτσάκι 12 χρονών, να πάει να βρει ένα θείο αδελφό του πατέρα μου γιατρό να τον φέρει για τον Τοκετό. Αλλά παράλληλα άρχισε ο σεισμός, ο μεγάλος σεισμός. Αναγκάστηκαν να στήσουν ο πατέρας μου μια σκηνή από τα σταφυδόπανα που χρησιμοποιούσαν τότε και να μαζευτούν όλοι στη σκηνή. Όπως μου έλεγε η μακαρίτσα η μητέρα μου, ήταν σε ένα σπιτάκι κάτω και κουνιόντουσαν και τα κεραμίδια, δηλαδή με το φόβο αυτό. Αυτή ήταν η πρώτη εμπειρία ζωής και ο Εγκέλαδος έβαλε τη σφραγίδα του στο διαβατήριο της ζωής του μικρού, που ενώ θα έπρεπε να βρει μια χαρά και ένα γέλιο, έβρισκε να τον υποδέχεται ο Εγκέλαδος. Ήσασταν πιο παιδί στην οικογένεια, ο μικρότερος? Έκτο παιδί στην οικογένεια. 5 αδελφές, εγώ έκτος και κατόπιν από μένα ένας άλλος μικρότερος αδελφός. Τέλος πάντων, η ζωή υπήρξε με πολλά ενδιαφέροντα. Το κύριο όμως ενδιαφέρον ήταν η γνώση. Δυστυχώς, οι δάσκαλοι τότε του Δημοτικού Σχολείου προσπαθούσαν να αναιρέσουν την
νοημοσύνη με τη βέργα. Η βέργα ποτέ και ο φόβος δεν μπορεί ποτέ να συμβάλλει στη γνώση. Τι μαθητής ήσασταν? Τι μαθητής ήσασταν? Μέτριος κάτω του μετρίου. Τώρα αυτό πώς συνάδει με το ότι σπουδάσατε? Λοιπόν, συνεχίζω. Ναι. Τέλειωσα Τετάρτη Δημοτικού, πάμε γυμνάσιο οχτατάξιο τότε. 2 χρόνια πριν τον πόλεμο. Το 1941 ήμουνα στη Δευτέρα οχταταξίου Νεμαία. Η περίοδο αυτή της κατοχής, όχι μόνο καθηγητές δεν είχαμε γιατί είχαν επιστρατευτεί, αλλά και η πείνα και η δυστυχία δεν προσεφέρετο για γνώσεις. Όταν τέλειωσα το οχτατάξιο, το 1947, θέλησα να δώσω εξετάσεις στην Ανωτάτη Εμπορική. Υπήρξε μια έντονη προετοιμασία, διάβασμα. Παρένθεση, η οικογένεια εκείνη την εποχή σε τι κατάσταση βρισκόταν? Οικονομική εννοώ. Η κατοχή δεν είχε... Γιατί φαντάζομαι μεγάλες δυσκολίες, εκείνο το οποίο υπήρχε στην οικογένεια και κατά την κατοχή ήταν το κρασί, το οποίο δεν έλειψε να το καταναλώνει ο κόσμος, κυρίως από την Αργολίδα. Ερχόντουσαν με τις φούστες, γιατί υπήρχε άλλο μέσο. Ήταν δηλαδή είδος βασικής ανάγκης το κρασί, μαζί με την τροφή, με το ψωμί. Από την πώληση λοιπόν του κρασιού και επικατοχής ήταν το εισόδημα, το οποίο εισόδημα εμπολής δεν ήταν για αποθυσαυρισμό, ήταν για άμεση κατανάλωση, διότι ο πληθυσμός που υπήρχε τότε πηγαίναμε από το 100.000 σε 1 εκατομμύριο, 2 δισεκατομμύρια κτλ. Δηλαδή οι αγρότες τότε δεν ενδιαφέρονται να πουλήσουν, διότι τα χρήματα που θα έπαιρναν δεν θα είχαν αξία την επομένη. Αλλά παρόλα αυτά ήταν συγκυριακή χάρη της επιβίωσης. Πουλάω κρασί, πουλάω σταφίδα ή λάδι για να αγοράσω κάποια άλλα πράγματα που μου λείπουν. Ζάχαρη, καφέ, ρύζι. Επομένως, εσείς τελειώνετε μετά το 47, μπαίνετε στην Ανωτάτη Εμπορική, παρένθεση, για εκείνα τα χρόνια άθλος. Για εκείνα τα χρόνια άθλος. Ήταν πραγματικά άθλος. Θυμάμαι ότι όταν πήγαμε στην Αθήνα και πήγαμε το καλοκαίρι φροντιστήριο, ο καθηγητής των μαθηματικών λέει, νόμιζα ότι κάτι ξέρετε, αλλά αρχίζουμε από την αρχή. Δηλαδή δεν ξέραμε τίποτα. Δεν ξέραμε τίποτα πραγματικά, αλλά έντονο διάβασμα. Λοιπόν, πέτυχα και με καλή σειρά, όχι καλή σειρά, τέλος πάντων όχι... Μπήκατε πάντως. Αλλά δυστυχώς η διαπίστωση ήταν δυσάρεστη στην Ανωτάτη Εμπορική. Υπήρχαν 8 μαθήματα. Συνταγματικό δίκαιο, αστικό δίκαιο, εμπορικό δίκαιο, διοικητικό δίκαιο. Υπήρχε χημεία, λογιστική, οικονομικά μαθηματικά, ιστορία οικονομικού βίου και αγγλικά. Σχεδόν, αν θυμάμαι καλά, 8-10 μαθήματα. Εάν δεν περνούσες 2 μαθήματα, έμεινες στην ίδια τάξη. Δεν καθοχυρωνόταν τότε τα μαθήματα. Γιατί έμεινα σε 2 μαθήματα και έμεινα στην ίδια τάξη. Ο ένας καθηγητής του αστικού δικαίου, υπήρχαν 2 καθηγητές
του αστικού δικαίου, οι οποίοι τρογόντουσαν μεταξύ τους, όπως συνήθως. Ο ένας εξ αυτών, για να κόψει τους μαθητές που πήγαιναν στον άλλο, συνεργαζόταν με έναν της πολιτικής οικονομίας να μας κόβει, να μείνουμε σε 2 μαθήματα για να περάσουμε αστικό δίκαιο από τον ίδιο. Απογοήτευση πολύ μεγάλη. Απογοήτευση μεγάλη, η οποία συνεδέθη με το εξής πράγμα, προσέξτε. Ούτε ζεστασιά είχα στην Αθήνα, ούτε φαγητό. Μας έστελναν ένα καλάθι από εδώ από το χωριό. Χατζηλίκι, ελάχιστα χρήματα, που μέχρι περιμέναμε τον οδηγό του λεωφορείου που έφερνε το καλάθι με το τρόφιμα και του έδιναν οι γονείς μου κανένα χαρτζηλίκι, μας κορόιδευε. Μας έλεγε έτσι στην αρχή. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ, και έβγαζε και μας έδινε το χαρτζηλίκι. Παράλληλα είχε χάσει το φως του, μακάρις ο πατέρας μου, υπερήλιξε. 5 αδελφές τώρα, ένας μικρότερος αδελφές. Και εγώ να καταχραστώ τι? Όλους αυτούς τους ανθρώπους για να σπουδάσω? Όχι. Συνειδητά δεν μπορούσα να το δεχτώ. Σηκώθηκα, έφυγα και ανέλαβα την διαχείριση, την καλλιέργεια των κτημάτων κτλ. Το θέλατε ή αναγκαστήκατε? Θα σας πω κάτι. Έτσι στον απολογισμό τώρα. Να σας πω, απολογιστικά θα σας πω το εξής. Τώρα, ο άνθρωπος δραστηριοποιείται κάτω από 2 ανάγκες, από 2 λόγους. Η μία είναι η ανάγκη, η άλλη είναι η συνειδητή θέση. Η ανάγκη είναι βιολογικά άμεσα. Ναι. Η συνειδητή θέση είναι θέμα γνώσεων. Είναι επίκτητη. Η μεν ανάγκη είναι βιολογική ανάγκη, η γνώση, η συνειδητή θέση είναι επίκτητη. Μετά λοιπόν ήρθε η συνειδητή θέση δημιουργίας, απασχόλησης. Καταλάβατε? Ναι. Επομένως γυρίσατε. Γύρισα. Το θέμα είναι ότι εδώ είχα ένα πολύ μεγάλο χρόνο στο να διαβάζω. Είτε όταν γύριζα από τη δουλειά το βράδυ, είτε όταν έβρεχε, όταν χιόνιζε, όταν έκανε ζέστη, όταν ήταν Κυριακή, γιορτή που τότε ήταν αργίες, είχα την ευχέρεια να διαβάζω. Να διαβάζω βιβλία γνώσεων, όχι για να περνάει η ώρα. Χρειαζόμουν λοιπόν βιβλία. Ήσασταν ο νεαρός που γυρίζει, αλλά θέλει να μάθει τον κόσμο, θέλει να πάρει γνώση. Να πάρει γνώσεις. Εκείνο όμως που δεν έχω καταλάβει ακόμα, επειδή σας βλέπω και έναν άνθρωπο από την πορεία σας, αλλά δεν ξέρω πώς ήσασταν τότε, ένας άνθρωπος που πάντα έθετε στόχο. Όταν γύρισε, είχε τη γνώση γιατί ήθελε να πατήσει στα πόδια του και με γνώση ουσιαστικά πάταγε στα πόδια του. Πώς σκεφτότανε πια την ενασχόλησή του με τα κτήματα του Σαμπελώνας? Αμέσως θα απαντούσα στην ερώτησή σας για γνώσεις, ότι η έλλειψη βιβλίων γεωπονικών εκτός κάποιων περιοδικών του ΑΣΟ και κάποια άλλα μικρά περιοδικά, αισθάνθηκα την ανάγκη ευρύτερης γνώσης. Αγοράζω 6 τόμους ιταλικών βιβλίων σε ελληνική μετάφραση, φυτοπαθολογία, εντομολογία και. Μάλιστα κάποιοι γεωπόνοι μου λέγανε αγοράζεις εσύ αυτά τα βιβλία, δηλαδή αυτοί τα θεωρούσαν άκριστα. Αυτά τα βιβλία, όταν ερχόμουν το βράδυ και είχα κάνει μια παρατήρηση στο αμπέλι, ξεφύλιζα για να τεκμηριώσω και θεωρητικά αυτό που είδα, ή να συμπληρώσω την παρατήρηση με τη θεωρία, ή η θεωρία να την δω στο αμπέλι. Δηλαδή το πάντρεμα αυτό που έχω πει, πάντρεμα της θεωρίας
με την παρατήρηση. Απ' την άλλη μεριά είχαμε κρασί, εινοποίηση. Δεν με ικανοποιούσαν οι εινολόγοι, εδώ που τα λέμε. Να μην πω παραδείγματα. Ένας φίλος μου λέει, Θανάση, αφού ασχολείσαι με το κρασί, δεν παίρνεις ένα σύγγραμμα εινολογίας ενός καθηγητού πανεπιστημίου και να στήσεις και το εργαστήριο εινολογικό και να κοιτάζεις τα κρασιά σου μόνος. Αμέ πως αμερού. Πάω στην Αθήνα, βρίσκω να πούμε το σύγγραμμα αυτό, ένα σπάνιο βιβλίο ενός Ζαγανιάρη, καθηγητή εινολογίας, και άρχισα να διαβάζω κινέζικα ομολογουμένως. Να μπει σε ένα επιστημονικό βιβλίο δεν είναι εύκολο. Παράλληλα έστω το εινολογικό εργαστήριο, τα βρασίμετρα, τα καζανάκια τα λέγαμε τότε, τα οξύμετρα και πίνακες. Άρχισα λοιπόν να κάνω και πειραματική, εκτός από τις αναλύσεις του κρασιού, ναι, ζάχαρα, αλκοόλ, ξινά και ξέρω τι, να κάνω και πειραματική δουλειά απάνω στο κρασί. Ακριβώς τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει ένας αμπελουργός, ο οποίος πλέον ξεχωρίζει από το σύνολο. Είναι εκείνη η εποχή όπου ασχολείστε επιστημονικά σχεδόν με όλα αυτά. Ακριβώς. Επιστημονικά αμπελουργία, επιστημονικά εινολογία. Γι' αυτό σας παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή. Έτσι έγινε και αυτή η διαφορά πια. Ακριβώς. Μάλιστα είχα διαβάσει ότι είχατε και ένα μότο εκείνη την εποχή, ότι όταν το κρασί γίνει από υγιές τα φύλλη δεν φοβάται τίποτα. Και ότι δεν έχει ανάγκη από πολύχρονη παραμονή στο βαρέλι. Είναι μια περίπτωση, θα την κοιτάξτε να δείτε. Η πρώτη μου μετάδοση πληροφορίας είναι ότι το καλό κρασί ξεκινάει από το αμπέλι. Γιατί τότε στην εποχή μας αγόραζαν σταφύλια, οτιδήποτε σταφύλια, οι εινοποιοί τότε, οι μεγάλοι εινοποιοί, και φτιάναν κρασί. Λοιπόν, αυτό δεν το ήθελα, δεν το δεχόμουν. Και διατύπωσα την δική μου άποψη ότι πρέπει να καλλιεργήσω εγώ το αμπέλι για να πάρω την ποιότητα και την υγιεινή του σταφυλιού, για να το οδηγήσω στο εινοποιείο και να κάνω ένα ποιοτικό και υγιές κρασί. Αν σας ενδιέφερε πώς συμπεριφέρεται το αμπέλι σας. Ακριβώς. Και άρχισα λοιπόν τη βιολογική καλλιέργεια με το αντίστοιχο, όπως είπα, της ενδυνάμωσης των φυτών μου και τα λοιπά, να μην σας κουράζω. Και στην εινοποίηση με βιολογικούς τρόπους παραγωγής, όχι με φάρμακα, παραδείγματος χάρη. Τα αμφισβητούσατε όλα αυτά σε εποχές που ήταν κανόνας. Ναι, έχω πει και το λέω και τώρα. Η αμφισβήτησή μου ήταν καλόπιστος. Ναι. Όχι απορριπτική. Ναι. Ήταν καλόψης. Αμφισβητώ κάτι μέχρι που να διαπιστώσω εάν ισχύει ή όχι. Να το επιβεβαιώσω εγώ. Αυτό το οποίο θεωρείται κανόνας, παραδείγματος χάρη, πρέπει να το επιβεβαιώσω κι εγώ. Γι' αυτό το αμφισβητώ. Και εφόσον το διαπιστώσω, τότε γίνεται συνειδητή γνώση πια. Ναι. Δεν χρειάζεται να πω, μου το είπε ο τάδε ή το διάβασα από εκεί. Επομένως, αμφισβητούσατε τότε και τις πρακτικές τις αμπελουργικές και τις εινολογικές. Απόλυτα. Ναι, που ισχύαν βέβαια και εκείνη την εποχή στους γαλλικούς αμπελώνες. Απόλυτα. Και στα εινολογικά εργαστήρια, τα οποία ήταν μια επαγγελματική τους απασχόληση, πηγαίνανε, γιατί πολλοί κόσμος έβαζε κρασί και πήγαινε στους εινολόγους. Ναι. Στην ΕΜΕΑ είχε 3-4 εινολόγους, παραδείγματος χάρη, γιατί τόσοι πολλοί βάζαν κρασί στο σπίτι τους. Λοιπόν, αλλά επειδή ήταν πολλά τα δείγματα, δεν ασχολούνταν λεπτομερώς στην ανάλυση των δειγμάτων. Και θυμάμαι τότε πολλούς παραγωγούς που μια τους έλεγαν ρίξτε ζάχαρη για να ενδυναμώσει, μια ρίξε νερό, μια ζάχαρη κτλ. Δηλαδή ανεύθυνα πράγματα. Σε ποια χρόνια μιλάμε τώρα, κύριε Παπαϊωάννου?
Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο 53. Για να καταλάβουμε ακριβώς πόσο προχωρημένος ήσασταν. Ξέχασα να πω ότι μετά από την... πήγα στρατιώτης, δυστυχώς 32 μήνες στρατιώτης. Έφατος ανθολογικός, Μακεδονία. Από το 1953 αρχίζει η δράση. Να πω το εξής συμπληρωματικά. Όταν πάντρεψα τις δύο αδελφές και μάλιστα είχα χρεωθεί για να τις παντρέψω με πρίκα, βρέθηκα στην ανάγκη να ξεχρεώσω και να ζήσω. Και να ζήσουν και οι γονείς. Εκείνο που σκέφτηκα τότε είναι να διπλασιάσω την παραγωγή. Ο διπλασιασμός της παραγωγής, για να μπορέσω να αντιμετωπίσω τις ανάγκες μου έδωσε ένα δίδαγμα. Ότι ένα αμπέλι, ένα στρέμμα αμπέλι, που είχε 5.000 δραχμές, το μούστο που έπαιρνα από το αμπέλι, το ένα στρέμμα, και επειδή υπήρχε ζήτηση σε μούστο, μου έδωσε σχεδόν τα μισά λεφτά της αξίας του αμπελιού. Η πιο σημαντική διαπίστωση στη ζωή μου ήταν αυτή, ότι όταν να πούμε το εισόδημα ενός αμπελιού, τα καθάριστο, τότε την ποραγχώς μου δούλευα μόνο αυτό, δεν είχε κόστος εργατικό. Όταν ένα στρέμμα αμπέλι μου δίνει 40% απόσβεση επί ασφαλούς επένδυσης, αυτό είναι ένα οικονομικό πρώτης κατηγορία. Μια οικονομική διαπίστωση πρώτου μεγέθους. Τότε λοιπόν έχει μέλλον το αμπέλι. Έτσι. Αρχίζω λοιπόν, αφού πάντρεψα αδελφές μου, ήμουνα 17 στρέμματα, τα οποία ήταν χρεωμένα. Αφού ξεχρέωσα τα αμπέλια, την πρώτη χρόνια κιόλας, πουλούσε ένας μπάρμπαρος γιατρός εδώ ένα αμπέλι, 8 στρέμματα. Και ξεδήλωσε την επιθυμία να το αγοράσω εγώ ανιψιός. Δεν είχα λεφτά όμως. Ρε θεία, δεν έχω λεφτά. Για καμιά φορά πρέπει να βρω τρόπο. Λέω, θεία, θα κάνουμε συμβόλαια τέλη Μαρτίου. Ναι, μου λέει, θεία, δεν έχω πρόβλημα. Πάω και παίρνω εξάμηνο γραμμάτιο από την εμπορική τράπεζα, 32.000 δραχμές. Τόσο άξιζε το αμπέλι. Και τα παίρνω, τα αγοράζω το αμπέλι. Γιατί τέλος Μαρτίου? Γιατί πελόγησα Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος, θα πουλήσω μισθό και θα ξεχρεώσω. Και έτσι και έγινε. Ήσασταν ο πρώτος που εφαρμόσατε τις γραμμικές καλλιέργειες, Ναι, το 1967, επειδή η καλλιέργεια με το αλέτρι έφτασε πια να μην μπορώ να καλλιεργήσω περισσότερα από 80 στρέμματα, έπρεπε να βρω τρόπο να καλλιεργώ με μηχάνημα, με τρακτέρ. Και έτσι άρχισα την αναμπέλωση και έκανα γραμμική καλλιέργεια. Στην αλήθεια κοιτάζαμε ο κόσμος σε πολλούς τομείς πρωτοπόρος. Περιμέναν λοιπόν, αλλά στο τέλος διεπίστησαν όλοι ότι η γραμμική καλλιέργεια ήταν το μέλλον. Σήμερα δεν υπάρχει κανένας που να μην κάνει γραμμική καλλιέργεια. Βλέπω από το 1953 και μετά, τουλάχιστον αυτή τη δεκαετία, σταδιακά, με σύστημα, με καινοτόμες ιδέες, προχωράτε. Πολλές έχουμε πει. Λοιπόν, παράλληλα, ναι, υπήρξε και στο Ινωπείο. Εκείνα τα χρόνια, βέβαια. Ναι, δηλαδή αγόρασα ένα σπαστήρα, ένα μικρό πιεστήριο. Στην αρχή ήταν μια τσιπουριά που τη λέγαμε, ναι. Ένα μικρό πιεστήριο. Έφτιαξα τη ζυγαριά και άρχισα και αγόραζα και στα φύλλα, παραδείγματος χάρη. Όλα αυτά είναι εκείνο που λέω σήμερα και πιστεύω ότι απέκτησα τις εμπειρίες και τη γνώση οργάνωσης, καλλιέργειας του αμπελιού, Ινωπείο,
αγορά κτλ. Αυτοδίδακτο σε όλα. Σε όλα. Σε όλα. Οι συμπατριώτες σας εκείνη την εποχή πώς εισέπραταν αυτές τις καινοτόμες ιδέες? Κοιτάξτε. Μιλάμε για δύσκολες εποχές. Θα σας πω. Είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση, γιατί έχει και μια σημαντική απάντηση. Ήθελα να μεταδώσω τις γνώσεις αυτές από το διάβασμα, από την παρατήρηση, στους συνομιλικούς μου. Έβγαιναν στο καφενείο, μάλιστα πήγαιναν στην ΕΜΕΑ, σε ένα καφενείο που σύχναζαν πολλοί αγρότες, για να μεταδώσω τις γνώσεις αυτές. Οπότε έρχεται μια μέρα ένας φίλος μου, ο οποίος δεν έκανα διάκριση, ήταν κομμουνιστής. Μου λέει, τι κάνεις κύριε Θανάση? Τι κάνω Κώστα? Δεν λέτε εσείς να διαφωτίσουμε τον κόσμο για να ξεστραβωθεί? Τι λέει, μου λέει. Όλοι αυτοί, μου λέει, σε βλέπουν εχθρικά. Τι? Άρχισα να διερωτώ γιατί εχθρικά. Υπήρχε η εξής απάντηση. Όταν λες σε κάποιον κάποια πράγματα και δεν είναι έτοιμος να τα αφομοιώσει, από τη μια μεριά δεν περνάνε τα πράγματα αυτά που του λες, αλλά το σπουδαιότερο, σε βλέπει εχθρικά επειδή κάνει μια σύγκριση σωπηρή. Ότι εγώ δεν τα ξέρω αυτά, αυτός τα ξέρει, άρα δεν μπορώ να τον βλέπω με συμπάθεια. Έτσι δεν είναι? Αυτό με απαγοήτευσε, πράγματι με απαγοήτευσε. Σας σόκαρε αυτή η πραγματικότητα. Αλλά επειδή όμως δεν είπα, αφού δεν θέλετε να καταλάβετε, είπα το εξής, λέω οι άνθρωποι αυτοί είναι με πείσεις, κάνουμε πείσεις. Δεν είναι έτοιμοι να πιστούν. Αλλά εγώ θέλω να τους πείσω όμως. Πώς? Με το παράδειγμα. Θα βλέπουν ότι κάνω γραμμική καλλιέργεια, θα ακολουθήσουν και αυτοί γιατί θα τους είναι συμφέρον. Εινοποίηση. Θα βλέπουν και θα με ακολουθήσουν. Κλάδεμα, κίνο, καταπολέμηση. Θα με ακολουθήσουν. Και έτσι, τι έγινε? Ότι όσοι ήταν έτοιμοι αφομοίωσαν. Όσοι δεν ήταν, πότε όπως έλεγε ένας πολύ φοβάμαι να κάνω κατάχρηση του χρόνου. Μιλήστε. Λοιπόν, εσείς που το ξέρετε, το ξέρετε. Δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Εσείς που δεν το ξέρετε, ποτέ σας δεν θα το μάθετε. Σωστό. Μια περίοδο, το 1964, θέλησα να αλλάξω τον κόσμο, εδώ που τα λέμε δηλαδή. Ναι. Και έτσι, εδώ στο χωριό υπήρχε ένας πρόεδρος, επί 8 χρόνια, πολιτικός εγκάθετος, και είχε δημιουργήσει μια εχθρότητα μεταξύ των κατοίκων, που είχαν φτάσει μερικοί να τον σκοτώσουν τον πρόεδρο, εκείνο κλπ. Θέλησα να ανατρέψω αυτή την κατάσταση. Και έβαλα υποψηφιότητα για πρόεδρος. Με εξέλεξε ο κόσμος, σαν πρόεδρο, αλλά εγώ ήθελα να εφαρμόσω μια νέα πολιτική θεωρία. Την ονόμασα θετική αναπαραγωγή της εξουσίας. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Για πέστε μου. Ενώ μέχρι και ακόμα και σήμερα όλοι εφαρμόζουν την αρνητική αναπαραγωγή της εξουσίας. Δηλαδή, ωφελώ τους φίλους μου και διώκω τους αντιπάλους μου. Αυτή είναι η αρνητική αναπαραγωγή της εξουσίας.
Η θετική αναπαραγωγή της εξουσίας είναι με ενδιαφέρουν όλοι οι πολίτες μηδενός εξαιρουμένου. Η πρώτη εντολή που έδωσα στον γραμματέα, την διοίκηση, του λέω, άκουσε εδώ, δεν θα σε ελέγξω αν πας ή δεν πας στο γραφείο σου, sorry, παρά μόνο όταν βρεθεί ένας κάτοικος και παραπονεθεί ότι δεν τον εξυπηρέτησες. Και μάλιστα θα είσαι πολύ ευαίσθητος στους αντιπάλους μου, διότι θα περιμένουν να μην εξυπηρετηθούν και είναι έτοιμοι, προκατηλημένοι, να γκρινιάσουν. Θα τους προλαβαίνεις αυτούς. Πράγματι λοιπόν εφήρμοσα σε όλους τους τομείς της διοίκησης αυτή την θεωρία, την θετική αναπαραγωγή της εξουσίας. Τι αποτέλεσμα είχε? Θα σας πω. Λέω στο γιατρό, θα κάνεις έλεγχο στο δίκτυο για να πληρεί τους όρους υγιεινής. Υπήρχε ένας τρελός στο ύπαιθρο και πήγαινε στα εξοπλίζα και γινόταν. Λέω στον αστυνόμο, θα πάει να τον βρεις, να τον στείλεις στο σπίτι του. Θα πας εσύ να τον βρεις. Αν δεν πας, θα πας στο σπίτι σου εσύ. Σεισμοπάθειες. Όσοι έχουν, όλοι μηδενός εξαιρουμένου ανάγκη από σεισμό, θα πάρουν σεισμοπάθεια. Τότε δεν υπήρχε ταμείο ασφάλισης αγροτών. Μόνο λέει εκείνοι που είναι άποροι τελείως, δεν έχουν τίποτα. Ναι. Αυτοί ήτανε. Όλοι άποροι. Και έρχεται έλεγχος του Υπουργείου Υγιεινής. Πρόεδρε, αυτοί έχουν περιουσία. Περιουσία έχουν, χρήματα δεν έχουν. Και όταν αρρωστήσουν δεν περιμένουν να πουλήσουν για να πάνε στο νοσοκομείο. Θα έχουν πεθάνει. Μου έσφιξε το χέρι. Αν είχαμε τέτοιους υπαλλήλους. Δηλαδή, τι έκανα, τι δέχτηκε αυτός ο υπάλληλος. Όλοι οι άλλοι Έλληνες έχουν ταμείο ασφάλειας. Οι αγρότες, η πηγή ζωής είναι ανασφάλιστοι, θα πεθάνουν. Όχι. Αυτό δέχτηκε και αυτός, αυτό έκανα και εγώ. Πώς ήταν τα χρόνια διακυβέρνησης? Λοιπόν, για να μην αναφερθώ σε άλλα, αρκετά είπα. Στο τέλος του χρόνου, σε ένα κοινοτικό συμβούλιο, 5 κοινοτικοί σύμβουλοι με τον πρόεδρο και ο γραμματέας που κρατάγε τα πρακτικά. Συζητήσαμε τα θέματα της ημέρας, οπότε ο πρώην πρόεδρος, που ήταν ο ένας από τους, με δύο, Ναι. τον βλέπω να πούμε με μία νευρικότητα να μου λέει το εξής πράγμα. Πρόεδρε, οι φίλοι σου είναι δυσαρεστημένοι και οι αντίπαλοι σου ευχαριστημένοι. Και το απήντησα μονολεκτικά, θυμάμαι. Επήλθε η ισορροπία. Διότι μεν φίλοι μου περίμενα να τους ευνοήσω, να τους βοηθήσω παράνομα, δε αντιπαλοί μου να τους κυνηγήσω. Και εγώ δεν ήμουν διατεθειμένο να κάνω ούτε το ένα. Εάν λοιπόν σε ένα χρόνο μέσο, ο οποίος γι' αυτό εξετάστη έτσι, είχε χάσει κάθε λαϊκό έρισμα. Γιατί του λέγανε ο κόσμος, τι μας έλεγες ο Παπαγιά να μας κυνηγήσει. Ο Παπαγιά μας εκπέρασε. Μέχρι ποια χρονολογία ήσασταν στα πράγματα? Δυστυχώς, ναι, αφού θέλω τη συνέχεια. Ήρθε η Χούντα και με έβγαλε από πρόεδρο. Με έβγαλε από πρόεδρο Χούντα. Αφού με έβγαλε η Χούντα από πρόεδρο, εγώ σπίτι μου δεν έχω καμία δουλειά με τον κόσμο. Μάλιστα. Έχετε μία περίοδο, θα τα πω ναι, αυτά, πρέπει να τα πω. Ναι. Μία επιτροπή διαφώτισης που έστελνε η Χούντα τότε, το διευθυντή της Γεωργίας, το διευθυντή της Εφορίας, όλους τους διευθυντές του νομού, τους είχαν στείλει να διαφωτίσουν τον κόσμο στα χωριά. Είχαν έρθει λοιπόν και στο χωριό. Στέλνουν κάποιον, μου λένε, σε θέλουν να έρθεις και εσύ.
να μιλήσουν. Λέω όχι, δεν έχουμε. Δεύτερος, επιμένουν λέει. Λέω, αφού τα θέλετε, σηκώνουμε πάει στο καφενείο. Τους χαιρέτησα, γεμάτο το καφενείο, 200 άνθρωποι. Κάτσε. Αρχίζει ο Έφορας, πρώτος, να λέει ότι οι αγρότες δεν πληρώνουν φόρους. Όταν τέλειωσε, λέω, με συγχωρείτε κύριε Έφορα, έχω αντίθετη θέση. Να ακούσουμε. Να λοιπόν η γνώση της μευτικής του Σωκράτη. Λέω, κύριε Έφορα, έχουμε έμεσους φόρους 80% τότε και 20 άμεσους φόρους. Ναι. Έχουμε προϋπολογισμό 100 δισεκατομμύρια δραχμές. Ναι, πραγματικά νούμερα αυτό. Ναι, δεν μπορούσε να τα αμφισβητήσει. Έχουμε αγροτικό πληθυσμό 30%. Ναι. Αποτέλεσμα, αφού συμμετέχουν το 30% στους έμεσους φόρους, 3,8-24 δισεκατομμύρια αμέσως είναι έμεση φόροι από τους αγρότες. Λέω, ναι. Έχουμε τις αγρονομικές διατάξεις τις οποίες εφαρμόζει η πολιτεία. Δηλαδή, στερεί από το ακαθάριστο αγροτικό εισόδημα 20% για να μην ανέβει ο πληθωρισμός, για να μην δώσει αυξήσεις στους άλλους. Άρα, επιδοτεί εμέσως με 20% του αγροτικού εισοδήματος τον κυβέρνηση να μην βγάλει χρήματα από τον προϋπολογισμό. Από τρίτο δρόμο. Νομίζω ότι ξεπερνάμε πολύ το 50% φορολογίες στους αγρότες. Δεν μπορεί λοιπόν εσείς να μας λέτε, κύριε Φορά, ότι δεν πληρώνουν οι αγρότες φόρους. Τι κάνει ο Έφαρας τώρα? Σηκώνεται όρθιος και είχε το θάρρος για την τιμιότητα να πει στους κατοίκους, κύριοι, αυτά που είπε ο κύριος Παπαϊάννη είναι μέχρι κεραίας αληθή. Εγώ δεν σας είπα την αλήθεια. Κοιτάξτε να μάθετε αυτά τα πράγματα, να μην σας λέμε εμείς τίμια. Επανερχόμαστε τώρα αμπέλια κρασί. Όταν η αγορά της Αργολίδας είχε πια κορεστεί και εφόσον οι συγκοινωνίες και τα λοιπά το επέτρεπαν, εφόσον κορέστηκε η αγορά της Αργολίδας, αναζήτησα στην Αθήνα αγοραστές κρασού ή μούστου. Πράγματι λοιπόν πήγα στη Γένκα, μια εταιρεία η οποία είχε εισαγωγή, ήταν μια μεγάλη εταιρεία εισαγωγική. Λοιπόν πάω τα δείγματα, μου λέει ο διευθυντής, αφήστε τα δείγματα κύριε Παπαϊάννου, θα έρθει ένας από την Ιταλία εινολόγος να τα κοιτάξει και αν μας κάνουν. Πράγματι λοιπόν με φωνάζει μετά από λίγες μέρες, μου λέει κύριε Παπαϊάννου, τα κρασιά σου είναι εξαιρετικά, ενδιαφερόμαστε, αλλά θα μας κάνεις φθηνότερες τιμές από εκείνες που αγοράζουμε. Εγώ σκεπτόμενος μελλοντικά, λέω βεβαίως. Λέω ποιες τιμές και να τους κάνω. Ναι. Γιατί αυτοί και όχι εγώ. Εντάξει. Μου έκαναν πρόταση, αλλά έμπηκε και στη μέση, ήθελε να βγάλει κιόλας ο διευθυντής. Αρχίζει η συνεργασία το 1973 με 200 τόνους. Μέσα σε 5 χρόνια φτάσαμε 1.200 τόνους
Μετά το καλύτερο κρασί τότε στην Αμφιαλωμένη ήταν τα ροζέ σέλα, γενικά, τα οποία έφτιαναν και το ερυθρό του Παπαϊωάννου. Άρχισε να δημιουργείται η αίσθηση ότι ο Παπαϊωάννους φτιάχνει ποιοτικά κρασιά. Τώρα, ποιο είναι το ποιοτικό του Παπαϊωάννου και ποιο είναι η θέση αυτών. Έρχεται ένας καινούριος διευθυντής της Γιάνγκα και λέει: Κύριε Παπαϊωάννου, μας ενδιαφέρει φτηνό κρασί. Βρε καλός, βρε κακός, φτηνό κρασί. Δεν με ενδιαφέρεται. Την επόμενη είχε αρχίσει και ο τρίγος μάλιστα, οι παραμονές τρίγου. Έρχεται ο διευθυντής του Καμπά, ένας εξαίρετος μάνατζερ, είχε έρθει από την Αμερική. Τότε ο Καμπάς ήταν στην Εθνική Τράπεζα. Ναι. Λοιπόν, έρχεται εδώ με το διευθυντή του, με έναν βοηθό του, πώς το πούμε. Λέει: Κύριε Παπαϊωάννου, έχω τις καλύτερες πληροφορίες για εσάς και θέλω να συνεργαστούμε. Δηλαδή, κινδύνευε, αν δεν βρισκόταν ο Καμπάς, τη χρονιά αυτή να μην δουλεύει στο Ινωπείο. Πράγματι λοιπόν, συμφωνήσαμε χοντρικά. Βάζει ένα λογιστή, ένα γεροντάκι και κάνει ένα συμφωνητικό. Κάνει ένα συμφωνητικό, το διαβάζω αόριστο. Στέκομαι και κάνω ένα συμφωνητικό δεσμευτικό για μένα, με 10 όρους δεσμευτικούς. Όταν το βλέπει, μου λέει: Κύριε Παπαϊωάννου, εγώ δεν σας ζήτησα να δεσμευτείτε τόσο πολύ. Εσείς γιατί το κάνετε αυτό? Του λέω: Αν βρεθεί ανταγωνιστής και αναλαμβάνει αυτές τις προδιαγραφές, να το συζητήσετε. Μην νομίζετε ότι θα δουλέψω έτσι, θα δουλέψω με αυτές τις προδιαγραφές. Δηλαδή δικό μου θέμα. Κοιτάξτε να δείτε, η ανταποδοτικότητα πάντοτε υπάρχει. Μου λέει: Κύριε Παπαϊωάννου, μου φτιάξετε αυτά τα κρασιά. Δεν μετράνε με δεκάρικα. Μετράνε με εκατοστάρικα. Θα πάρετε κι εσείς το ανάλογο. Δηλαδή τότε δουλάμε φασό. Ναι, ναι. Θα πάρετε κι εσείς το ανάλογο μερίδιο. Πράγματι τραβάει από 2,5 δραχμές το κιλό τα σταφύλια, μου δίνει 7,5 δραχμές το κιλό. Αρχίζουμε το 79 και κάνουμε 1.500 τόνους. Αν θυμάμαι καλά. Άριστη ποιότητα κράση. Αρχίζει η επεξεργασία, βαρέλια, παλαίωση κτλ. 80. Πάλι 1.500 τόνους κράση, δεύτερη χρονιά. Έτοιμο το κρασί. Ο άνθρωπος αυτός είχε ήδη συμφωνία με μια εταιρεία διακίνησης, μεγάλη εταιρεία διακίνησης ΗΠΑ. Yes. Ήξερε το πνεύμα της αγοράς. Έλεγε ότι για να μπει ένα καινούριο προϊόν στην αγορά πρέπει να το τοποθετήσεις και να το διαφημίσεις αυτόματα, αλλιώς δεν γίνεται γνωστό, δεν ζητιέται. Ή δίκτυο διανομής έτοιμο για 2 εκατομμύρια μπουκάλια. Ναι. Τη δεύτερη χρονιά τέλειωσε η εινοποίηση. Οκτώβριο, αν δεν κάνω λάθος, ανέβηκε το Πασόκ. Ναι. Διώχνει τον διευθυντή αυτόν και βάζει τον αδερφό του Σκουλαρίκη, ο Παπανδρέου. Άσχητο. Κύριε Παπαϊωάννου, να πούμε εμείς μάγικα της αγοράς. Εμείς θέλουμε φτηνό κράσι. Εσείς μπορεί να θέλετε φτηνοκρασία, εγώ δεν σας θέλω. Είναι γεγονός ότι η μονάδα τότε με 1.500-1.800 τόνους στα φύλλα σταματάει αυτομάτως να έχει κανένα κέρδος. Ναι. Κανένα έσοδο. Μέχρι που ο γιος μου τότε μου είχε τελειώσει χημικός, ο πατέρα τι κάνουμε τώρα? Αρχίζουμε εμφιάλωση. Εκείνη η εμφιάλωση.
Αρχίζουμε εμφιάλωση, ναι. Για ποιο λόγο? Εφόσον οι μεγάλες συνοπίες, Κουρτάκης, Μπουτάρης, Τσάνταλης, φτιάχνουν ένα τρεχούμενο κρασί, εμείς θα φτιάξουμε ένα ποιοτικό κρασί και εφόσον θα είναι επώνυμο, εμφιαλωμένο κρασί, τότε θα υπάρχει σύγκριση στον κόσμο. Αλλιώς μπορεί να φτιάχνεις Παπαγιάννου καλό κρασί, αλλά δεν υπάρχει σύγκριση. Το χύμα δεν υπάρχει σύγκριση, δεν είναι επώνυμο το χύμα. Έτσι ξεκίνησα με αυτή την φιλοσοφία ότι η σύγκριση στο εμφιαλωμένο επώνυμο θα σου δώσει πελάτες. Θα χτίσεις δηλαδή το μερίδιο το δικό σου. Πραγματικά έτσι και έγινε. Χτίστηκε δηλαδή με βάση την προτίμηση από στόμα σε στόμα. Μ' αρέσει το κρασί, το ακούει κι ο άλλος, μπαίνει στην... Άλλος τρόπος δεν υπάρχει, δεν υπήρχε και ακόμα δεν υπάρχει. Επομένως, η στρατηγική των μικρών μονάδων, ποια είναι τώρα από την εμπειρία σας? Είναι το χτίσιμο καταρχάς, όπως πολύ σωστά μου είπατε. Αλλά σίγουρα έχει να κάνει με αυτή τη θεωρία σας που αφορά την ποιότητα και την ποσότητα. Όχι ποσότητα, έχω δώσει έναν κανόνα. Είναι μεταξύ, είχετε πει ότι η κρίση είναι μεταξύ της ποιότητας και της ποσότητας. Ακριβώς. Ακριβώς. Νομίζω ότι το έχετε κάνει αυτό στην πράξη. Ο κανόνας ο οποίος εφαρμόζεται και ισχύει εδώ με το γιο μου είναι μεγιστοποίηση της ποιότητας και όχι της ποσότητας. Προσέξτε. Μα να απορρίπτεις μεγιστοποίηση. Βεβαίως. Εξ αντικειμένου. Διότι δεν νοείται ποιότητα και ποσότητα. Και ένας άλλος λόγος, επίσης οικονομικός, αν θέλετε. Λένε ότι η μεγιστοποίηση θα μου φέρει περισσότερα πωλήσεις και κέρδη, αλλά εγώ λέω όχι τόσα όσα θα μου φέρει η φήμη της ποιότητας. Έχουμε υπεραξίες, προσέξτε, έχουμε ένα χωράφι, δεν μας δίνει τίποτα. Το φυτεύουμε, θα μας δώσει σταφύλια, η πρώτη υπεραξία. Τα σταφύλια τα κάνουμε μούστο, κρασί, δεύτερη υπεραξία. Το κάνουμε εμφιάλωση, τρίτη υπεραξία. Αποκτάς πελάτες, φήμη, μεγαλύτερη υπεραξία. Δεν νοείται να αγνοεί κανείς ότι ένα σατό πετρής, ένα μπουκάλι κρασί, εδώ και στην Αθήνα θα το βρεις με 2-3 χιλιάδες δραχμές στο μπουκάλι. Τι είναι αυτό, είναι κόστος? Όχι βέβαια, φήμη είναι. Ακριβώς. Κατά συνέπεια, υπάρχει πλήρη δικαιολόγηση σαν κύριου στόχου η ποιότητα και η υγιεινή του προϊόντος, του κρασιού. Διότι την υπεραξία την οποία θα πάρεις θα είναι πολύ μεγαλύτερη από τη μεγιστοποίηση. Η οποία μεγιστοποίηση για μένα έχει ξεπεράσει τα όρια, σε παγκόσμιο επίπεδο μιλάω, για τον εξής λόγο. Η μεγιστοποίηση των μονάδων, οικονομικών μονάδων έχουν αλώσει την πολιτική εξουσία. Δεν κάνουν κουμάντο οι κυβερνήσεις. Οι μεγιστοποιημένες επιχειρήσεις κάνουν κουμάντο. Οι κυβερνήτες είναι οι εκφραστές αυτής της μεγιστοποίησης. Δεν είχαν το θάρρος ή τόλμη ή δεν το έχουν να καθορίσουν πλαφόν μεγιστοποίησης, ώστε να υπάρχουν πολλοί στον ανταγωνισμό. Πότε ξεκινήσατε την παρουσία σας σε εκθέσεις? Από το 81 ξεκινήσαμε στη Βαρκελόνη, έγινε μια έκθεση τότε και πήραμε το πρώτο χρυσό βραβείο το 81. Επειδή όπως είπα η στρατηγική μου ήταν η μικρή μονάδα δεν μπορεί να έχει μέλλον ή δεν μπορεί να εφαρμόσει πολιτική διαφήμιση, στήριξη του προϊόντος κτλ. Που γίνεται τώρα αδιακρίτως και οι μικροί έχουν την άγνοια να εφαρμόσουν με διαφήμιση και προβολές
και πράγματα και θα καταξοδεύονται, βρίσκονται κάθε μέρα στον δρόμο για να πάνε στο ρεστοράν, να πάνε στην κάβα, να πουλήσουν το προϊόν τους. Δεν πουλιέται έτσι το προϊόν. Δεν πουλιέται έτσι. Το προϊόν πουλιέται με την ποιότητα. Γιατί εκείνος που θα πάρει ένα μπουκάλι κρασί και είναι ευχαριστημένος, θα το ζητήσει να το βρει οπουδήποτε. Εάν το κρασί σου δεν το προτιμάει ο κόσμος, ό,τι να κάνεις δεν πρόκειται να πουληθεί το κρασί. Από το 81 λοιπόν και μετά κάθε χρόνο είχατε πάρει. Κάθε χρόνο σε όλες τις εκθέσεις, σε όσους να στείλουμε, προσέξτε, επειδή δεν είχαμε την οικονομική ευχέρεια να συμμετέχουμε σε περίπτερα κτλ. Αλλά ούτε ήταν σωστό να κάνεις περίπτερο. Δηλαδή ένας μεγάλος συνοπιός, Γαλλία, παραδείγματος χάρη, Ιταλία, Ισπανία, κάνει ένα πολυτελές περίπτερο. Εσύ τι θα κάνεις? Θα κάνεις πολυτελές περίπτερο, θα ξοδέψεις λεφτά και να το κάνεις αφού είσαι άγνωστος, γιατί είναι γνωστή. Έτσι είναι. Εσύ είσαι άγνωστος. Άρα στέλνετε τα δείγματά σας. Δείγματα με επιβάρυνση μόνο μεταφορικά και συμμετοχή. Ποια ήταν η συμμετοχή για να συμμετέχει? Και αρχίζουν τα χρυσά βραβεία. Πριν 2-3 χρόνια έχετε κάνει και τη δική σας ποικιλία. Επειδή από την αρχαιότητα κάθε νέα ποικιλία επεδίωκαν και οι καλλιεργητές μια καινούρια ποικιλία και εκείνοι που έπαιρναν κρασί μια καινούρια ποικιλία. Δηλαδή η ψυχολογία της επιλογής, της αλλαγής, ναι, είναι μέσα στον άνθρωπο. Θέλει κάτι άλλο. Αυτό το χόρτασα, αυτό το θα ξαναφορέσει το ίδιο μπλούζα. Μου αρέθηκε. Θα πάρεις κάτι καινούργιο. Είναι ένα αλλαγή. Λοιπόν, ένα σκεπτικό της εναλλαγής, γι' αυτό και έχουμε 20 ετικέτες, ναι, για να έχεις την ευκαιρία να διαλέξεις εκείνο που θέλεις εσύ. Νομίζω από όλη μας τη συζήτηση έχουν καταλάβει και αυτοί που δεν σας γνωρίζουν ότι οι γνώσεις σας στην αμπελουργία είναι τεράστιες. Λοιπόν, και η γνώση μου είναι, ναι. Και εδώ πέρα βλέπω και το δικό σας βιβλίο, το οποίο, εάν και εφόσον εσείς επιθυμείτε, εμείς, η Rap Media, ο κύριος Ραψοματιώτης, επιθυμεί να το κάνει βιβλίο αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, θα είναι μια πραγματική υλοποίηση, στόχος η μετάδοση γνώσεων. Αν μπορούσα να μεταδώσω τις γνώσεις μου ευρύτερα, θα έχει αλλάξει ο κόσμος. Μπορεί να είναι εγωιστικό αυτό που λέω. Έχω σαν επιχείρημα, όπως είπα, 3 ξεκινήσαμε μικρή παραγωγή, ο μόνος αμπελουργός συνοπιός, και σήμερα 700. Εάν σε κάθε τομέα της αγροτικής παραγωγής ένας άνθρωπος που λένε ότι οι πολλοί, λάθος. Ο ένας άνθρωπος μπορεί να αποτελέσει η ατμομηχανή που να σύρει πολλά βαγόνια. Λοιπόν, θα μου είναι πολύ ευχάριστο όταν αυτές τις γνώσεις, οι οποίες δεν είναι γνώσεις, μπορεί να πάρουν ένα γεωπονικό βιβλίο και να διαβάσουν, παραδείγματος χάρη. Αλλά δεν θα είναι τόσο κατανοητό το βιβλίο, αυτό το πανεπιστημιακό. Θα είναι και εμπειρία ζωής. Είναι στην πράξη όλα αυτά. Λοιπόν, και γράφω εκεί στην αρχή ότι εάν έγραψα αυτό το βιβλίο είναι επειδή πολλοί άνθρωποι, για να μην με θεωρήσουν μυστικοπαθή και εγωιστή, ότι δεν θέλω να μεταδώσουν τις γνώσεις μου, λοιπόν εγώ θα το κάνω για να τους διαψεύσω. Με πολύ χαρά θα το κάνουμε και μεγάλη τιμή μας κάνει. Λοιπόν, εγώ ολοκληρώνοντας αυτή μας την κουβέντα,
θα ήθελα να σας ρωτήσω, υπάρχουν πράγματα για τα οποία σε αυτή σας τη διαδρομή έχετε μετανιώσει, θα έπρεπε να έχετε κάνει ή δεν θα έπρεπε να έχετε κοιτάξτε να δείτε. Συνήθως οι άνθρωποι δεν μετανιώνουν γιατί έχουν κάνει. Και εγκληματίες να είναι δεν έχουν μετανιώσει. Θα σας πω γιατί. Δεν θα επικρίνει ο άνθρωπος τον εαυτό του. Κανείς. Κανείς άνθρωπος δεν θα επικρίνει τον εαυτό του. Λοιπόν, εφόσον κανείς άνθρωπος δεν θα επικρίνει τον εαυτό του, υπάρχει όμως και πολλοί θα πενέψουν τον εαυτό τους. Εγώ δεν θέλω ούτε από μια μεριά να πενέψω τον εαυτό μου, ούτε από την άλλη μεριά να πω ότι παρέλειψα. Ασφαλώς θα μπορούσα να κάνω πολλά περισσότερα. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις περισσότερα χωρίς ανάλογες γνώσεις. Συμπερασματικά, οι γνώσεις δεν αποκτώνται άπαξ. Αποκτώνται διαβίου. Και όχι μόνο αποκτώνται γνώσεις, όχι μόνο αφομοίωση γνώσεων. Το σημαντικότερο, η παραγωγή γνώσεων. Κύριε Παπαϊωάννου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή μας την κουβέντα. Και εγώ ευχαριστώ κυρίως για ένα λόγο. Για αυτά που σας είπα δεν είναι για να πενέψω τον Παπαϊωάννου. Αυτά που σας είπα και λέω μια ζωή είναι να ταρακουνήσω τους ανθρώπους και το σύστημα ακόμα. Ότι η ατομική πρωτοβουλία έχει μια μεγάλη διάκριση. Η ατομική πρωτοβουλία συνίσταται στην ατομική ευθύνη. Ταιριάζει με την ατομική ευθύνη. Η συλλογική ευθύνη είναι εργαλείο εξουσίας. Συλλογική ευθύνη. Έχουν όλοι οι άνθρωποι, οι νέοι, την ευχέρεια να δημιουργήσουν για να έχουν κερδίσει πρώτον αυτοσεβασμό, αυτοπεποίθηση και αυτοαφοβία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.